Διονύσιος Σολομός, Ελεύθερη Πολιορκημένη Πρώτο Σχεδίασμα Τότες εταραχτήκανε τα σωθικά μου και έλεγα πως ήρθε ώρα να ξεψυχήσω και βρέθηκα σε σκοτεινό τόπο και βροντερό που εσκυρτούσε σαν κλονιστάρι στο μήλο που αλέθει ο γλίγορα ως αν το χόχλο στο νερό που αναβράζει ε τότες ε, πως εκείνο ήτανε το μεσολόγγι. Αλλά δεν έβλεπα μήτε το κάστρο, μήτε το στρατόπεδο, μήτε τη λίμνη, μήτε τη θάλασσα, μήτε τη γη που επάτουνα, μήτε τον ουρανό. Εκατασκέπαζε όλα τα πάντα μαυρίλα και πίσα, γιωμάτι λάμψη βροντί και αστροπελέκι. Και ύψωσα τα χέρια μου και τα μάτια μου να κάνω δέηση Και ιδού με στην καπνίλα μια μεγάλη γυναίκα με φόρεμα μαύρο σαν του λαγού το αίμα, όπου η σπίθα έγκυζε και εσβενότουνε. Και με φωνή που μου εφαίνονταν πω νικάει την ταραχή του πολέμου, άρχισε, το χάραμα επίρα του ήλιου το δρόμο κρεμώντας τη λύρα τη δίκαιη στον νόμο. Κι από που χαράζει ως όπου βυθά, τα μάτια μου δεν είδαν τόπον ενδοξότερον από τούτο το αλωνάκι. Παράμερα στέκει ο άντρα και κλαίει, αργά το του φέκει σηκώνει και λέει «Σε τούτο το χέρι» τι κάνεις εσύ. Ο εχθρός μου το ξέρει πως μου είσαι βαρύ. Της μάνας λαύρα τα τέκνα τριγύρου, φθαρμένα και μαύρα σαν ίσκιους ονείρου. Λαλεί το πουλάκι στου πόνου τη γη και βρίσκει σπυράκι και μάνα φθονεί γρικού να ταράζει του εχθρού τον αέρα μιαν άλλην που μοιάζει τα ντύλα λουπέρα και ξάφνου πετιέται με τρόμου λαλιά πολλιόρα γρικέται κι ο κόσμος βροντά αμέριμνον όντας ταράπι το στόμα σφυρίζει περνώντας στου μάρκου το χώμα διαβαίνει κι αγάλι ξαπλώνεται εκεί που ευγεί και μεγάλη του μπάιρον ψυχή. Προβαίνει και κράζει τα έθνη σκιασμένα, και ο πείνα και φρίκι δε σκούζει σκυλή. Και η μέρα προβαίνει, τα νεφια συντρίβει. Να η νύχτα που βγαίνει, κι αστέρι δεν κρύβει.